Τετάρτη ήταν πάλι. Δευτέρα, μόνο Δευτέρα, ναι. Δευτέρα. Και τελικά όχι. Είχαμε πιει και τα αυτά μας. Μα μόνο αν πιες. Και πήρες το τέτοιο. Αφού δεν πέσαν τα ηχεία και εκεί. Δεν το ξανακάνω. Δεν τραγουδούσες. Και τι είπες? Ναι, μια φορά. Δεν το ξανακάνω. Το? Το Careless Whisper. Και τόσο μάχη. Όχι! Το έχεις στο βίντεο! Δεν το έπαιζε. Δεν παίζει αυτό! Το θέλουμε σε βίντεο! Έκανες και έτσι. Ακίνημα! Δεν το πιστεύω. Αν είναι δυνατόν. Όχι κύριε το λάστιχο. Εσύ, ναι, αυτό σε χάλασε. Γιατί όλα τα κάνουμε. Εντάξει, και εμείς κάναμε να πούμε, αλλά... Ήθελα κουλτούρα και τέτοια φίξη-λάξη και τέτοια, αλλά δεν είχε. Τότε δεν ήταν ο Πέτρος μάλλον. Τώρα έχει φίλε. Τώρα έχουμε και κουλτούρα, έχουμε και ένταση. Έχουμε τα πάντα. Και άλλη μια φορά πάλι στο... Πού θα είναι το Έπαιζε ρεπορτάζ τον στο αναγνώστου, ρε. Το ξέρεις τον αναγνώστου. Αναγνώστου. Και το Ιβούλιο το μισό δεν το Γιάννη, Δημήτρη. Ο Δημήτρης ο αναγνώστου. Ναι. Έπαιζε ποτέ στο Μετρόπολης ο Δημήτρης. Όχι, έπαιζε σε ένα ξενοδοχείο Στο δικό του. στο Βιό. Α, το είδαμε ωραία. Αυτός είπα για ξενοδοχείο, ξέρω το Δημήτρη.